Θα σου πω τι κάνω εγώ κάθε φορά που ακούω το Θεό να μιλάει για τον άνθρωπο. Θα σου πω κάτι που μπορεί σε εσάς μερικές φορές να είναι αόρατο, αλλά σημαίνει ξεκάθαρο. Πάντοτε υπάρχει ένας αόρατος θυμός. Εάν επιτρέψετε να τον αισθανθείτε, θα δείτε ότι στη ζωή σας είστε σχεδόν πάντοτε θυμωμένοι. Ο θυμός είναι στον αέρα, στην αναπνοή, στην ανάσα, τον εισπνέεις. Ο λόγος είναι ένας, θα τον εξηγήσω ποιος είναι. Κάθε φορά που χρειάζεται να μπω στην ευθύνη μου, θυμώνω. Όλα τα υπόλοιπα είναι κατασκευάσματα για να κρύβω. Η ρίζα και η αλήθεια είναι ότι θυμώνω κάθε φορά που κάποιος ή μια κατάσταση ή ο Θεός ο ίδιος θα με οδηγεί στην ευθύνη μου. Όλα τα πράγματα στη ζωή εκεί σε οδηγούν. Εγώ όμως τι μόνο. Αυτή είναι η άρνηση. Ή θα μπω στην ευθύνη μου ή θα θυμώσω. Όλα τα υπόλοιπα που κάνετε είναι για να κρύβετε αυτό το θυμό. Συζητήσει, η φιλοσοφία, το ψάξιμο, η δίθεν λύπηση, το να βοηθήσεις, το να ψεύδεσαι, το να λες ότι ψάχνεις, την πραγματικότητα δεν θέλεις να βιώσεις, ότι δεν θέλω να πάρω την ευθύνη και θυμώ. Γνωρίζω μέσα μου ότι όταν θα πάρω την ευθύνη μου θα εμφανιστώ ως αυτό που είμαι. Οπότε δεν θέλω να εμφανιστώ ως αυτό που είμαι, δεν παίρνω την ευθύνη κάθε φορά που θα με πιέζει η συνθήκη μέσα από τη ροή, μέσα από το. Θα με πηγαίνει συνέχεια στην ευθύνη. Δεν θέλω. Και θυμάμαι. Οπότε όλα τα υπόλοιπα που έχω κατασκευάσει είναι δικαιολογίες για να μην δω αυτό. Η ευθύνη έχει δύο όψεις. Μία του νου που τη λες ενοχή, τη λες υποχρέωση. Δεν έχει καμία σχέση αυτό που λέω. Η άλλη όψη είναι να υπάρχεις ως αυτό που είσαι. Ως αυτό που έχεις γεννηθεί. Μέσα από την ευθύνη θα παίρνεις και θέση κάθε στιγμή στη ζωή σου. Τι είναι αυτό που θέλεις, τι είναι αυτό που κάνεις, τι είναι αυτό που θέλεις να συμβεί. Γνωρίζω ότι όταν ένας άνθρωπος υπάρχει με ευθύνη και αλήθεια και εκφράζεται, δεν μπορεί να συμβεί τίποτε άλλο από αυτό που είναι η εκείνη. Μόλις αυτή την αρνηθείς, αρνηθείς και εσένα, ως έκφραση, θα συμβούν όλα τα άλλα.
λείπω εγώ ως ουσία και ευθύνη και συμβαίνει όλα τα υπόλοιπα. Και να μην δω την απουσία μου, θα ασχολούμαι με το γεγονός. Θα κρίνω ανθρώπους και καταστάσεις. Θα παραπονιέμαι στο Θεό. Όλα είναι κατασκευάσματα για να μην πω στη ρίζα. Άρα η βαθύτερη μου άρνηση είναι να δω ποιος είμαι εγώ. Εγώ να το δω. Γιατί αν το δω μετά δεν έχω επιλογή. Εγώ και ο δρόμος μου θα γίνουμε ένα, οπότε εκεί ο νους το παρουσιάζει αυτό ως ανελευθερία, ως δέσμευση, ως υποχρέωση. Ενώ είναι στην πραγματικότητα η απόφαση που έχεις από τη γέννησή σου. Έτσι λέτε όλες τις αντιδράσεις και τις αντιστάσεις. Αν θα σου πει κάποιος ποιος είναι ο δρόμος και ποιος είσαι. Θα το διαστρεβλώσεις ως δέσμευση. Πώς δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Ενώ στην πραγματικότητα από πίσω κρύβεται, δεν θέλω να εμφανιστώ ως θετικότητα. Ως αρνητικότητα ξέρεις να εμφανίζεις εισαγωγικά, δηλαδή να κρύβεις. Το κρυφτό είναι γνωστό. Έχεις τη μάσκα, έχεις τη συμπεριφορά, έχεις τη δικαιολογία, έχεις το ψέμα. Είναι πολύ γνωστό. Μπορείς να κρίνεις, να επιτίθεσαι, να λυπάσαι, μπορεί να κρύψεις όλα αυτά. Αλλά το κρύψιμο το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Την εμφάνιση το γνωρίζω. Στην ουσία, αυτό που ζητάει είναι να αφήσει το κρύψιμο. Αν αφήσει το κρύψιμο, θα αφήσω ό,τι έχω κατασκευάσει για να κρύβω. Δηλαδή, όλο μου το ψέμα. Αν το παίζω χαζός για να μην υπάρχω, πώς την ευθύνη θα το αφήσω. Αν το παίζω γλυκούλης, θα το αφήσω. Αν το παίζω το καλό παιδί, θα το αφήσω. Αν λυπάμαι και με λυπούνται, θα το αφήσω. Αν έχω επίθεση και επιτίθομαι και μάχη, θα την αφήσω. Έτσι υπάρχει μία αντίσταση, μία αντίδραση, να αφήσει το κρύψιμο. Όταν θα έρθει να σου πει κάποιος ότι ό,τι μου λες και ό,τι κάνεις είναι ψεύτικο, είναι ψέμα, δηλαδή. Μετάφραση με κρύβεσαι. Και υπερασπιστής. Εγώ. Το ίδιο θα συμβεί και αν θα σου πει τη θετικότητά σου. Θα την κρίνεις. Εγώ ο λίγος. Εγώ ο άσημος. Ή θα τη θαυμάσεις.
Εγώ άγγελος. Μπορείς να μπεις στην ευθύνη με το να κρατήσεις ό,τι έχεις κατασκευάσει. Και γι' αυτό καθυστερείς και την απόφαση. Καθυστερώ την απόφαση, γιατί μετά δεν έχει να κρατήσω τίποτα από αυτά που έχω κατασκευάσει. Να δείτε τη σχέση με το ψέμα. Το ψέμα δεν είναι να λες ψέματα. Αυτό είναι το τελευταίο στάδιο. Είναι ένα ψέμα. Εφόσον δε στέκομαι στη γη ως αλήθεια, ως γέννημα, είμαι ψέμα. Μπορώ να σας πω για το δικό μου ψέμα για να αρχίσω να το εκφράζω. Ένα ψέμα είναι το δεν μπορώ. Ένα ψέμα είναι ότι αυτό που συμβαίνει δεν αφορά εμένα. Αφορά τους ανθρώπους. Ένα ψέμα είναι ότι αυτό το έργο το κάνω για κάποιους άλλους. Για το Θεό, για τους άλλους, για να αποχωρήσουν. Δεν είναι δικό μου. Μου δόθηκε. Ένα ψέμα είναι ότι θα μπορούσε να συμβεί αυτό που είναι να συμβεί χωρίς εγώ να ολοκληρωθώ. Να υπάρχει και τρίτος δρόμος. Να κρατήσουμε κάτι το παλιό
και να δημιουργήσουμε το καινούργιο. Έτσι, στην πραγματικότητα, αυτό που κάνουμε, αυτό που κάνω, και λέω κάνουμε γιατί ό,τι κάνω εγώ θα κάνετε και εσείς μέσα από αυτό που εγώ δείχνει ότι αυτό που έχω απλώσει, αυτό έχουν οι άνθρωποι. Κάνω εγώ είναι να βγάζω εμένα από το κάδρο. Οπότε με βολεύει. Το δίθεν το κάνω για τους άλλους. Θα δει ότι από πίσω από όλες τις μας τις κινήσεις υπάρχει μια αόρατη άρνηση. Δεν θέλω να υπάρχω. Με ευθύνη στην κοινή. Οπότε κάνω τα στραβά μάτια. Η έκφραση κάνω τα στραβά μάτια συνήθως αναφέρεται για τους άλλους. Στην πραγματικότητα είναι δεν θέλω να δω εμένα. Οπότε όταν ο άλλος χρησιμοποιεί την απουσία μου, τότε κάνω πάλι πως δεν βλέπω. Έτσι γνωρίζω πολύ καλά ότι τα μάτια μου άρχισαν να θολώνουν όταν χρειαζόταν να μπω στην ευθύνη, να βράσω σε αυτό που είμαι. Άρχισα να παραμορφώνω την πραγματικότητα. Ο καθένας με τη δική του άρνηση θα κάνει διαφορετικές διαστρεβλώσεις. Θα αφαιρέσει εγώ πάνω από την ευθύνη του να είναι αυτός του και θα μπει σε όλα τα άλλα. Όταν αφήσει την ευθύνη, τότε ανοίγει ένας δρόμος όπου εκεί μέσα υπάρχουν πολλά χασίματα. Έχεις να διαλέξεις από χιλιάδες επιλογές τι θα κάνεις για να κρύβεσαι. Το παίζεις βλάκας, αδύναμος, δυνατός, έξυπνος, αφελής. Ακοροϊδεύεις. Έχεις χιλιάδες επιλογές για να μπορείς να πάρεις ένα μανδύα και να κρυφτείς να μην φαίνεις. Έτσι γυρίζοντας πίσω βλέπω ότι κάθε φορά που η ζωή με οδηγούσε ως ροή στο να υπάρξω, ερχόταν πάντοτε και μία άλλη επιλογή και εγώ προτιμούσα την επιλογή. Ό,τι θα μπορούσα να κάνω εγώ μόνος μου, πρώτα απ' όλα για μένα, έλεγα ότι μπορώ να το κάνω μαζί με κάποιον άλλον. Αυτός ο άλλος μετά άρχισε σιγά σιγά να παίρνει αξία, γιατί εγώ υποχωρούσα.
είτε λεγότανε γυναίκα, είτε λεγότανε παιδί, είτε λεγότανε φίλος, είτε λεγότανε συνθήκη. Κάθε φορά που εμφανιζόταν κάτι μπροστά μου, με βόλευε. Οπότε εγώ το έπαιρνα και το έβαζα μπροστά από μένα. Πάλι με βόλεψε. Οπότε ένα από τα πράγματα που χρειάζεται να αφήσω είναι το βόλεμο. Εσείς πιστεύετε ότι δεν βολεύεστε, όμως μπορώ να σας δείξω ότι βολεύεστε όπως αναπνέω. Διαστρέβλωση του βολέματος είναι ότι κάθεσαι και δεν κάνεις τίποτα. Μπορεί να βολεύεσαι με το να τρέξεις το βόλεμο το βράδυ. Η δίθεν υποχρεώση είναι για να πληρώσει. Δίθεν αγώνας σε βολεύει. Η δύσκολη κατάσταση σε βολεύει. Μία λύση τη στιγμή σε βολεύει. Να το παίζει βλάκα σε βολεύει. Έτσι μετά ο καιρό αυτό γίνεται μία επανάληψη και αρχίζει σιγά σιγά να γίνεται ένα πιστεύω. Και άρχισε ένα πιστεύω το οποίο και αυτό σε βολεύει. Έτσι το πιστεύω που ο καθένας είναι για να κρύβεται. Το φτιάχνεις όπως σε βολεύει. Μετά το κάνεις θεσμό. Πρώτα εσύ στη ζωή σου και μετά η κοινωνία σε ένα μεγαλύτερο έτος. Το πιστεύω θα εμφανιστεί από τους ανθρώπους όταν ο καθένας αρχίζει να βλέπει το δικό του πιστεύω. Αυτό που έχει κατασκευάσει και θελήσει να το αφήσει. Πιστεύω και βόλεμα είναι το ίδιο πράγμα. Γιατί το ένα κρύβεται πίσω το άλλο. Είναι η ώρα να χωρίσεις, λες πιστεύω ότι δεν μπορώ να ζήσω μόνος μου. Σε βολεύει. Έρχεται ώρα να δράσεις, πιστεύω ότι δεν θα καταφέρω. Σε βολεύει. Οπότε και το πιστεύω σου έχει μια ευθύνη μας, γιατί το έχεις κατασκευάσει εσύ. Ακόμα και το Θεό τον έχει φτιάξει όπως σε βολεύει. Ένα πιστεύω που βολεύει. Έτσι είναι η ζωή συμβαίνει, οπότε κάθε φορά που εγώ θα απουσιάζω ως αλήθεια, θα συμβαίνει κάτι το οποίο δεν είναι για μένα. Αυτό θα μου δείχνει πάλι την ευθύνη και την απουσία. Και όσο εγώ δεν θέλω να πάω στη ρίζα, πώς θα θυμώ.
αυτό το θύμα μου το πάρει το πονηρό και θα φορτίζει όλα τα συναισθήματα. Μόλις αρχίζεις και βάζεις τον εαυτό στο κάδρο, γιατί στο κάδρο τον θυμάσαι τον εαυτό σου μόνο όταν να τον κρίνεις και να τον αποποιήσεις, γιατί αυτό σε βολεύει. Στην ενοχή και στη λύπηση και στην κρίση πρώτος. Στην αξία και στη θετικότητα, τελευταίος. Πρώτα η άλλη. Να σου πω ότι μου βγαίνει και σταματάω να το ξεστομίσω. Θέλω να το πιστέψω. Αυτό που μου συμβαίνει θέλω να το πιστέψω. Αυτή είναι η γη μου. Ακούστε τι είπε. Δεν θέλω να το πιστέψω. Στην ουσία δεν θέλει να το δεχτεί. Αυτό έκανε ο άνθρωπος. Αντάλλαξε τη δεχτικότητα με το πιστεύω. Τώρα που το αισθάνεται, βάζει το πιστεύω για να το σταματήσει. Να σταματήσει την αλήθεια. Να αισθανθεί τη θετικότητα. Και απλά να δεχτεί. Δεν σας δείχνει κάτι άγνωστο σε εσάς. Σας δείχνει ότι κάνετε και μετά μπαίνετε στο θαυμασμό. Εκεί το αφήνετε στην τύχη του.
Μετά, μα εγώ στην απαξίωση. Μετά στο νου. Και γιατί εγώ. Μετά στους άλλους. Εσείς το πιστεύετε. Και μετά η λύπηση, η φόβος, η θυμός. Μία διαδρομή της ζωής σας, γνωστή και αναγνωρίσιμη. Υπάρχει και το «δεν θέλω να το πιστέψω», να ξαναμπεί στην άρνηση. Μέσα όμως από τον κύκλο του πιστεύω, στους τρεις δρόμους. Υπάρχει και η αλήθεια. Στη ροή σου. Αυτό που αισθάνομαι είναι αυτό που αρνιόμουν σε όλη τη διαδρομή της ζωής μου στη γη. Συνέχισε. Μόλις πεις αυτό που έρχεται από μέσα σου, τότε περνάει μπροστά σου όλη η ευθύνη της άρνησης. Διεύσα εμένα τη θέση μου και τη γη. Ότι την κατοικεί κάποιος άλλος. Έτσι όταν αφήνεις την ευθύνη, την αλήθεια τη γνωρίζεις. Γι' αυτό λέει αυτό γνωρίζει την αλήθεια. Όπως συνέβηκε. Αυτός είναι ο δρόμος που πεπάτε. Σε σύνδεση. Εγώ και εκείνος. Όχι. Μετά το έχεις, θα πάει να κάνεις, θα πάει να κρυφτείς. Και αλλάξαμε θέσεις. Και μετά κάθε φορά που θέλεις να κρύβεσαι,
κατασκευάζεις και μία δικαιολογία, μία αφορμή. Κατασκευάζεις και ένα εμπόδιο. Οπότε οι δυσκολίες με βολεύουν. Το να κάθεις συνέχεια στην ευθύνη ξεβράζει από μέσα σου ό,τι περιττό έχεις που το χρησιμοποιείς για να απουσιάζεις. Σου να μιλάει η Χριστίνα. Τάστα να φύγω από την ευθύνη και να πάω να κρυφτώ. Όλο αυτό είναι μέσα. Όταν θα μείνεις στην ευθύνη, αρχίζεις και βλέπεις τον δρόμο μπροστά. Βλέπεις τι είναι να περπατήσεις. Και η ευθύνη σου συνδέει πρώτη φορά με τη θετικότητα. Και με τον δρόμο. Απ' την άλλη πλευρά, έχουμε εκείνη που κατασκευάζει ως ευθύνη, που λεγόταν ενοχική υποχρέωση. Όταν μπεις εκεί τελειώνουν τα παιχνίδια του νου σου. Όλη η συμπεριφορά, όλη η ζωή, ένα παιχνίδι του νου. Φλιαρία, η κοροϊδία, η πλακία, τα λάθη, οι ενοχές, τα κλάματα, οι ηκεσίες, τα παρακαλετά, το δεν μπορώ, η θυμή, το δίκαιο, το άδικο, οι άλλοι φταίνουν. Παιχνίδια είναι. Μερικοί ηθοποιοί τα παίζουν και πολύ σοβαρά κιόλας. Είναι εξαιρετικοί ηθοποιοί. Οπότε εκεί μπαίνει το ερώτημα και εγώ πώς θα ζήσω χωρίς το ψέμα. Πώς θα ζήσω χωρίς το παιχνίδι. Πώς θα ζήσω χωρίς όλα αυτά που έκανα και έλεγα. Εκεί μπαίνει το ερώτημα πώς θα ζήσω χωρίς αυτό το νου που έχω. Το νους το λέει δέσμευση και υποχρέωση. Το διαστρεβλώνει ως δίθεν ελευθερία. Μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Ό,τι μου καπνίσει. Όχι, δεν θέλω. Αντιδρώ. Παίζεις. Ακόμα θες να κρατήσεις τα παιχνίδια σου. Οπότε τώρα μπορώ να συνειδητοποιήσω ότι όταν έρχεται ένας ηθοποιός μπροστά μου και εγώ γνωρίζω ότι κάνει θέατρο, δεν παίρνω θέση να του σταματήσω το θέατρο γιατί εγώ ακόμα θέλω να κρατήσω κάτι. Να πω το ψέμα. Να σε αφήσω λίγο να παίξεις. Έτσι αφήνω και εμένα. Οπότε δεν κάθομαι κάθετα και σοβαρά απέναντι στο ψέμα. Απέναντι στο θέατρο.
Έτσι, εμένα ερχόντουσαν και με βρίσκανε μόνο όσοι θέλανε να παίξουν. Θα μας καταλάβει, δηλαδή. Θα μας επιτρέψει λίγο να παίζουμε 20 λεπτά. Τότε επιτρέπω εγώ απλό. Επιτρέπω το θέατρο απλό. Επιτρέπω το κοροϊδίο απλό. Το ψέμα απλό. Η κρίση. Το παιχνίδι του ανταγωνισμού. Η μάχη. Σε όλα μου τα παιχνίδια. Όλο μου το χάσω. Οπότε γι' αυτό δεν συμβαίνει και απόφαση. Γιατί θες ακόμα να κρατήσεις κάτι το παλιό. Έτσι μείνει και καθυστέρηση. Καθένας λοιπόν με τον δρόμο του. Εσύ το δικό σου, εγώ το δικό μου.
ολοκληρώσω και θα σας πω πώς είναι το ιστορικό περπάτημα. Να μπω σε αυτό που χρειάζεται να κάνω. Από την ώρα που αφήνεις οι λέξεις βγαίνουν από μέσα σου χωρίς να τις σκέφτεσαι και εκεί όταν τις ακούς λίγο ξαφνιάζεις. Έτσι όπως είμαι είπα εγώ και εκείνος. Εγώ και ο Θεός έχει μια απόσταση. Σε μέχρι σήμερα έκανα χωρίς να υπάρχει. Και όταν δεν υπάρξει, προσπάθησε. Η αγωνία έχει τρέξει μου. Έχει πετυχαίνει. Κλείνω τα μάτια για να είμαι εδώ. Τα αυτιά για να μ' ακούω. Και να μην με αισθάνομαι. Αυτό μου είναι γνωστό. Βλέπω, ακούω, μια ευλογία. Θέλω να καταλάβεις.
Το πρώτο θέλω. Να θέλω. Στο όνομα του Θεού. Στο όνομα του Κυρίου Ιησού. Στο όνομα μου Δαβίδ, του Υιού του Βητισμής. Στο όνομα της Χριστίνας κόρης του. Στο όνομα του Ιάσονα και του Αγίου Πνεύματος. Και όλα αυτά επιστρέφουν στο Δημιουργό. Πατέρας. Μητέρα. Κύριος Ιησούς. Εγώ, Δαβίδ. Ως αλήθεια επί της γης. Χριστίνα. Ο Ιάσονας και το Άγιο Πνεύμα. Ψυχές, μέρο και ζωή στη γη. Amém.